Φανταστείτε το πιο διάσημο και πολύτιμο πτώμα στον κόσμο. Μια σωρό που για αιώνες ήταν κορυφαίο αξιοθέατο, με αυτοκράτορες να ταξιδεύουν από τα πέρατα της γης μόνο για να το δουν. Και μετά, σαν να άνοιξε η γη και το κατάπιε. Αυτή δεν είναι μια ιστορία μυθοπλασίας. Είναι η αληθινή περιπέτεια της σωρού του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Μιας μούμιας που την έκλεψαν, τη λάτρεψαν, τη βανδάλισαν και στο τέλος την έχασαν για πάντα. Όταν ο Αλέξανδρος πεθαίνει στη Βαβυλώνα το 323 π.Χ. είναι μόλις 32 ετών. Οι στρατηγοί του, οι περίφημοι διάδοχοι, τσακώνονται για το ποιος θα πάρει τα κομμάτια της τεράστιας αυτοκρατορίας του. Αλλά όλοι τους ξέρουν ένα πράγμα. Όποιος έχει στην κατοχή του το σώμα του Αλέξανδρου, έχει στα χέρια του το απόλυτο σύμβολο εξουσίας. Το πτώμα του δεν είναι απλά λείψανο. Είναι ένα πολιτικό όπλο ανυπολόγιστης αξίας. Για να αντέξει το ατελείωτο ταξίδι προς τη Μακεδονία, το σώμα του Αλέξανδρου ταριχεύεται. Για 2 ολόκληρα χρόνια, οι καλύτεροι τεχνίτες φτιάχνουν ένα κινητό μαυσολείο που ο κόσμος δεν έχει ξαναδεί. Μια κολοσιαία, επιχρυσωμένη αρμάμαξα που τη σέρνουν 64 ημίωνοι. Η πομπή ξεκινά επιτέλους από τη Βαβυλώνα, με προορισμό τις Αιγές, τον τόπο ταφής των Μακεδόνων βασιλιάδων. Όμως δεν θα φτάσει ποτέ. Στα σύνορα Συρίας και Αιγύπτου, ο Πτολεμαίος, ένας από τους πιο έξυπνους και φιλόδοξους στρατηγούς του, έχει άλλα σχέδια. Στείνει μια ενέδρα, καταλαμβάνει την άμαξα, αρπάζει το πολύτιμο φορτίο και το κατευθύνει νότια, στην Αίγυπτο, το βασίλειό του. Αυτή η αρπαγή δεν είναι απλά μια κλοπή. Είναι μια ανοιχτή πρόκληση που ρίχνει λάδι στη φωτιά και γίνεται μία από τις κύριες αφορμές για τον πρώτο άγριο πόλεμο των διαδόχων. Ο Πτολεμαίος μεταφέρει τη σωρό αρχικά στη Μέμφυδα. Οι διάδοχοί του θα τη μεταφέρουν αργότερα στη νέα λαμπρή πρωτεύουσα, την Αλεξάνδρεια. Εκεί χτίζεται ένα μεγαλειώδες μαυσολείο που έμεινε στην ιστορία ως το Σώμα. Για αιώνες ο τάφος γίνεται το κέντρο της πόλης, ένα ιερό προσκύνημα. Οι ισχυρότεροι άνδρες του κόσμου, από Έλληνες βασιλείς μέχρι Ρωμαίους αυτοκράτορες, έρχονται για να αποτίσουν φόρο τιμής. Λέγεται πως ο Ιούλιος Καίσαρ στάθηκε σιωπηλός μπροστά του, σχεδόν μαγεμένος. Ο διάδοχός του, ο Οκταβιανός Αύγουστος, επισκέπτεται τον τάφο το 30 π.Χ. Σύμφωνα με τον ιστορικό Δίωνα Κάσιο, ο Αύγουστος θέλησε να αγγίξει τον ήρωά του, αλλά κατά την επαφή, ένα κομμάτι από την εύθραυστη, ταριχευμένη μύτη της μούμιας έσπασε. Ο παράφρον αυτοκράτορας Καλιγούλας αφαίρεσε το χρυσό θώρακα του Αλέξανδρου από τη μούμια για να τον φορέσει ο ίδιος. Γύρω στο 200 μετά Χριστόν, ο Σεπτίμιος Σεβήρος, ενοχλημένος από την αδιάκριτη περιέργεια του πλήθους, αποφασίζει να περιορίσει την πρόσβαση στον ταφικό θάλαμο. Η τελευταία επίσημα καταγεγραμμένη επίσκεψη είναι αυτή του Καρακάλα το 215, ο οποίος σε μια κρίση θαυμασμού αφήνει πάνω στη σαρκοφάγο τον μανδύα και τα αυτοκρατορικά δαχτυλίδια του. Μετά τον 3ο αιώνα οι αναφορές λιγοστεύουν και μετά σταματούν. Η Αλεξάνδρεια μαστίζεται από σεισμούς, τσουνάμι, πολιτικές αναταραχές και θρησκευτικές συγκρούσεις που αλλάζουν την όψη της πόλης για πάντα. Οι Άραβες χρονικογράφοι που έρχονται αργότερα δίνουν συγκεχημένες πληροφορίες. Κάπου μέσα σε αυτό το χάος, η ακριβής τοποθεσία του σώματος ξεχνιέται. Τα ίχνη της πιο διάσημης μούμιας της ιστορίας χάνονται. Σήμερα κανείς δεν ξέρει πού βρίσκεται το πτώμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Οι θεωρίες είναι δεκάδες. Κάποιοι πιστεύουν ότι ο τάφος είναι ακόμα κάτω από τη σύγχρονη Αλεξάνδρεια. Άλλοι λένε ότι μεταφέρθηκε κρυφά στην όαση της Σίβα ή ακόμα και στη Βενετία, μεταμφιεσμένο σε λείψανα Αγίου. Παρά τις αμέτρητες έρευνες, καμία απόδειξη δεν έχει βρεθεί. Ο άνθρωπος που κατέκτησε τον γνωστό κόσμο και έλυσε τον γόρδιο δεσμό, μας άφησε πίσω του το δικό του άλυτο γρίφο.